Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μας χωρίζουν λιγότερο από 2 εβδομάδες για τις προεδρικές εκλογές. Μπήκαμε πραγματικά στην τελική ευθεία. Για την ώρα της κάλπης. Για την ώρα που θα αποφασίσει ο λαός. Απόψε έχουμε μαζί μας εκπροσώπους των 3 βασικών υποψηφίων για την Προεδρία της Δημοκρατίας και θέμα μας είναι το Κυπριακό. Ιωάννης Κασουλίδης από το επιτελείο Αναστασιάδη, Άριστος Δαμιανό από το επιτελείο Μαλά και Ανδρέας Εγγελίδης από το επιτελείο Λιλίκα. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε. Κυπριακό, και θα σας θυμίσω πώς είχε εξελιχθεί η συζήτηση στο debate με θέμα το Κυπριακό. Και είναι πολλοί που είπαν, και θα το θέσω και υπό την μορφή ερωτήματος, είναι πολλοί που είπαν ότι η συζήτηση τελικά περιεστράφει στο χθες και όχι στο αύριο. Και ότι θα ήθελαν να ακούσουν οι πολίτες στο βασικό ζήτημα το εθνικό, μέχρι προσφάτως, πριν η οικονομία δυστυχώς μπει σφήνα στη ζωή μας αλλά και στην ατζέντα των συζητήσεων, τι θα κάνουν ένας από τους 3 βασικούς υποψήφιους που σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι θα βρεθούν στο προεδρικό. Κύριε Κασουλίδη. Ναι, εγώ συμφωνώ απόλυτα με αυτή την παρατήρηση, η οποία πιστεύω ότι πρέπει να είναι και γενική παρατήρηση των ακροατών, ότι η συζήτηση μεταξύ των 3 υποψηφίων περιεστράφει γύρω από το παρελθόν. Ο ΣΑΜ, για παράδειγμα, να τίθεται υπό αίρεση το σχέδιο ΑΝΑ ή να τίθενται υπό αίρεση δεν ξέρω ποια άλλα θέματα που αφορούσαν το παρελθόν. Εδώ υπάρχει και αντίλογος στο κεφάλαιο αξιοπιστία. Το καταθέτω για να... Εάν θέλετε μπορούμε να απαντήσουμε για το κεφάλαιο αξιοπιστία. Αλλά φαντάζομαι ότι η πρώτη σας ερώτηση, που νομίζω ότι πρέπει να δρομολογήσει τη συζήτηση, είναι τι κάνει ο κάθε υποψήφιος από την πρώτη μέρα που αναλαμβάνει την Προεδρία της Δημοκρατίας σε αυτόν το σημαντικό θέμα. Αυτό, ναι. Εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Αναστασιάδης, όπως έχει διακηρύξει και όπως καταγράφεται μέσα από το πρόγραμμα του και τη συμφωνία που έχει συνάψει με το Δίκο, έχει μεγάλη σημασία από την αρχή να χαραχθεί και να δημιουργηθεί έναν περιβάλλον το οποίο να είναι κατάλληλο για να τύχει διαχείριση στο Κυπριακό. Αυτή τη στιγμή η πορεία του Κυπριακού, όπως ακολουθείται, αυτή που ακολουθούσε ο πρόεδρος Χριστόφυλλας, απεδείχθη ότι είναι λανθασμένη, δεν μας οδηγεί πουθενά και δεν προσφέρεται αυτή τη στιγμή η επανέναρξη των συνομιλιών να είναι κάτι το αυτόματο. Κατά την άποψή μας, εκείνο το οποίο χρήζει είναι μια ανίχνευση των πραγματικών θέσεων της τουρκικής πλευράς. Προσέξτε, θέλω να είμαι πολύ προσεκτικός να μην φανεί... Δεν γνωρίζουμε τις θέσεις της τουρκικής πλευράς και τον τρόπο με τον οποίο πολιτεύεται. Γνωρίζουμε ότι η τουρκική πλευρά, σύμφωνα με τις θέσεις που κατέθεσε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων αυτά τα τελευταία χρόνια, ενώ διακηρύσει ότι αποδέχεται να συζητεί με βάση την διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, εν τούτης οι θέσεις που καταθέτει είναι θέσεις που περιγράφουν 2 κράτη, ούτε καν στην ομοσπονδία, 2 κράτη με μία ομπρέλα που να συνδέει αυτά τα 2 κράτη. Κάτι το οποίο δεν μπορεί η δική μας πλευρά ούτε να συναντήσει ούτε να δεχτεί, και επομένως με τέτοιου είδους διάθεση της τουρκικής πλευράς οι συνομιλίες χωρίς την κατάλληλη αλλαγή του περιβάλλοντος δεν μπορούν να ξαναξεκινήσουν. Θα κρατήσω αυτό για να σας το ρωτήσω στη συνέχεια. Να ζητήσω διευκρίνηση, δηλαδή αυτή την αλλαγή του περιβάλλοντος, πώς αυτή θα επιτευχθεί και τι είναι αυτό που θα κάνει ο υποψήφιος τον οποίο στηρίζεται. Θα το κάνω. Ευχαριστώ, κύριε Κασουλίδη. Και την αξιοπιστία κρατώ εγώ για να την συζητήσω. Το έθεσα ως τον αντίλογο που τίθεται από την άλλη πλευρά και ως εξήγηση. Ναι, αλλά πρέπει γιατί να δοθεί απάντηση. Παραπέμπουν εκεί. Βέβαιως. Υπάρχει αντίλογο στον αντίλογο. Πάντα. Έτσι προκύπτει και διάλογος. Κύριε Δαμιανού. Ως προς το βασικό σας ερώτημα, θα υπογραμμίσω ότι προφανώς η προσκόλληση στο παρελθόν είναι αντιπαραγωγική. Μερικές φορές μπορεί να θεωρείται και μονότονη. Αλλά δεν την ίδια ώρα. τον όρο προσκόλληση. Όχι, εγώ το λέω. Αλλά η παραγραφή του παρελθόντος, και αυτό το υπογραμμίζω διπλά, είναι επικίνδυνη. Γιατί εν ώψη προεδρικών εκλογών
οι πολίτες πρέπει να κρίνουν τους τρεις βασικούς υποψήφιους, όπως έχει κατά έναν τρόπο επικρατήσει η ορολογία, όχι μόνο στη βάση του τι λένε σήμερα, αλλά στο τι έλεγαν και πριν 2 χρόνια, πριν 5, και βεβαίως κάποιοι που έχουν και μια πορεία 40 χρόνων πρέπει να κρυθούν για τη διαχρονική τους πορεία. Εξάλλου θα ήταν σχήμα οξύμορο αυτοί που ισχυρίζονται ότι κάποιος που κατ' εμάς πρόδωσε την πατρίδα του 1974 να ισχυρίζονται ότι πρέπει να τον μετρήσουμε για τη στάση του στην πρώτη ΟΚΑ, αλλά όταν πρόκειται για ένα υποψήφιο πρόεδρο να πρέπει να τον κρίνουμε μόνο στη βάση του τι λέει σήμερα. Έτσι. Επομένως, προφανώς και το παρελθόν είναι τροχιοδεικτικό. Είναι τροχιοδεικτικό. Δεν μπορεί ένας πολιτικός γι' αυτό το άντρας, διευκρινίζω, δεν συνδέεται τον κύριο Αναστασιάδη με αυτό που είπατε προηγουμένως. Δεν είπα αυτό. Δεν είναι ο πρωταγωνιστής της ιστορίας που περιγράψατε. Προφανώς. Αναφέρομαι στο Γρήβα. Λέει η δεξιά ότι ο Γρήβας πρέπει να κριθεί για τη διαχρονική του παρουσία. Αν αυτό ισχύει, πρέπει όλοι να κρίνονται οι πολιτικοί άντρες και γυναίκες στη βάση της διαχρονικής τους πολιτικής παρουσίας. Το τι έκαναν πριν 10, πριν 20, πριν 30 χρόνια. Άρα, ναι, είναι ενδεικτική η πορεία ενός ανδρός ή μιας γυναίκας στην πολιτική, όχι μόνο το τι λέει 2 εβδομάδες ή 1 μήνα πριν τις προεδρικές εκλογές, και εδώ θα συμφωνήσω ότι υπάρχουν ζητήματα αξιοπιστίας υποψηφίων, και αφού έχει επιφυλαχθεί ο κ. Κασουλίδης για τη συνέχεια, να το συζητήσουμε στη συνέχεια, αλλά δεν θέλω να μείνω σε αυτό. Να σχολιάσω 2 σημεία που έχουν λεχθεί, τα οποία θεωρώ σημαντικά, και βεβαίως να κάνω μια προέκταση σε ό,τι αφορά τον Σταύρο Μαλά. Ορθά έχει διαπιστώσει ο κ. Κασουλίδης ότι δυστυχώς η Τουρκία καταθέτει προτάσεις οι οποίες εγώ θα έλεγα ότι ξεκινούν από συνομοσπονδιακή φιλοσοφία και καταλήγουν ενίοτε και σε θέσεις ξεκάθαρες για λύση 2 κρατών, έστω και συγκαλυμμένα. Είναι γι' αυτό το λόγο που εμείς δεν αντιλαμβανόμαστε τη σκοπιμότητα της προσέγγισης που μέχρι πρώτη υιοθετούσε ο κ. Αναστασιάδης για λύση χαλαρής και αποκεντρωμένης ομοσπονδίας. Και θα παρακαλέσω να μην προκληθούμε να επιβεβαιώσουμε ότι έχει λεχθεί πολλάκι σε αυτό το πράγμα από τον κ. Αναστασιάδη. Εδώ υπήρχαν και άρθρα που επεξηγούσαν τη θέση χαλαρή και αποκεντρωμένη ομοσπονδία. Υπάρχουν έγγραφα επίσημα του Δημοκρατικού Συναγερμού, τα οποία τους τελευταίους μήνες έχουν καταχωνιαστεί, διότι θέλουν να δημιουργήσουν μια επίπλαστη σύγκληση με την ηγεσία του Δίκου. Άρα, την ώρα που η Τουρκία διεκδικεί μια λύση απαράδεκτη για την πλευρά μας και εθνικά επικίνδυνη, θεωρούμε ότι αυτή η προσπάθεια, λυπούμε που θα το πω έτσι, να συμπληρωθούν κενά μεταξύ του χάσματος της διαπραγμάτευσης Χριστόφια με Τσαλάτ ή Χριστόφια Μέρογλου, με γεφύρωση μέσα από τη θέση για χαλαρή ομοσπονδία, είναι πολύ επικίνδυνη. Την ίδια ώρα, ενώ αναγνωρίζουμε ότι το περιβάλλον δεν είναι θετικό, εμείς δεν υιοθετούμε τη θέση, ούτε και ο Σταύρος Μαλάς, ότι η ατέρμονη αναμονή για να υπάρξουν καλύτερες μέρες αφενός δεν θα αποκύψει χωρίς δική μας δραστηριοποίηση, και προς αυτή την κατεύθυνση η πρόταση του Σταύρου Μαλά για αξιοποίηση του φυσικού αερίου του εθνικού μας πλούτου για να κτιστούν συμμαχίες τέτοιες που να θωρακίζουν την κρατική μας κυριαρχία και να σπρώχνουν την Τουρκία για να λύσει το Κυπριακό, γιατί μια σταθερότητα στην περιοχή εξυπηρετεί και εταίρους μας σε θέματα φυσικού αερίου αλλά και την ίδια την Τουρκία. Και βεβαίως επαναλαμβάνω ότι αν παραμείνουμε στη λογική να περιμένουμε για καλύτερες μέρες, όχι μόνο δεν θα έρθουν καλύτερες μέρες, αλλά η εμπειρία του παρελθόντος καταδεικνύει ότι όποτε η Τουρκία βρισκόταν ενώπιον στασιμότητα στο Κυπριακό, προχωρούσε σε τετελεσμένα. Το έκανε με το ψευδοκράτος, το έκανε με τις προσπάθειες Ρόβντεχτάς το 1999 για κατέθεση συνομοσπονδιακού σχέδιου λύσης. Προσπάθησε να το κάνει αντίκως για την πλευρά μας μετά την δημοκρατικά ληφθής απόφαση του Κυπριακού Λαού. Ευχαριστώ κύριε Δαμιανό. Κύριε Αγγελίδη. Κύριε Γενεβέζου, νομίζω ότι οι θέσεις του υποψηφίου που υποστηρίζω, του κύριου Γιώργου Ρελίχα, δεν ήσαν θέσεις που απλώς ξεκινούσαν και έμειναν στο παρελθόν. Ξεκίνησαν με την διαπίστωση ότι για 38,5 χρόνια τώρα διαπραγματευόμαστε δικές μας υποχωρήσεις, άλλοτε μικρές και άλλοτε μεγάλες. Και επειδή ακριβώς αυτό είναι το παρελθόν, προσπάθησε με τις δικές του θέσεις να ξεφύγει από αυτήν την τακτική της δικής μας πλευράς, την τακτική του καλού παιδιού. Και ποια είναι η δυνατότητα πλέον της Κυπριακής Δημοκρατίας? Να προλάβει να μην χρησιμοποιηθεί αυτή η οικονομική καταστροφή που υπάρχει τώρα σαν περαιτέρω μοχλός πίεσης για μια λύση η οποία θα είναι ακόμα πολύ δυσκολότερη και πολύ χειρότερη από εκείνη μας προτάθηκε το 2004 και καταψηφίστηκε. Και επί του συγκεκριμένου σημείου παρατηρώ κάτι πολύ καθαρό. Ουδής από εδώ, σε ολόκληρη την Κύπρο, κανένας νομίζω, δεν αμφιβάλλει ότι
η οικονομική υποδούλωση του κράτους, η μετατροπή του απλού πολίτου σε ένα δυστυχή άνθρωπο που έχει χάσει εκείνα τα οποία ένιωθε ως την καθημερινή του ζωή, θα δημιουργήσει φοβερά μεγάλη πίεση. Άρα λοιπόν, ξεκινώντας, βάζοντας την θέση ότι απαιτείται μια νέα πορεία πραγμάτων, δεν συγκρουόμαστε με την δυσκολία που θα έχει αυτή η πορεία απλώς μεταθέτουμε την ευθύνη οριστικά και πάλι σε εκείνο που προκάλεσε και την στρατιωτική εισβολή, την διαίρεση, τον παράνομο επικισμό. Και ποιος είναι αυτός? Ο στρατός της Τουρκίας. Άρα λοιπόν εγώ δεν θα έχω, όπως και ο κ. Ζηλίκας δεν έχει διάθεση να παλεύει και να συγκρούεται με ανθυποψηφίους απλώς χάρη της αντιπαράθεσης. Απλώς θέτουμε ότι εκείνος ο οποίος είναι ο εχθρός και αντί του οποίου πρέπει να στραφούμε όλοι, όχι μόνο ο μελλοντικός πρόεδρος, αλλά όλοι, ότι είναι η Τουρκία. Ουδής θεωρώ διαφωνεί με τη θέση σας αυτή, κύριε Αγγελίδη. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι αναφορά στο παρελθόν. Είναι θέσεις που για πρώτη φορά πρέπει να τεθεί κατά τρόπον κατακόρυφο. Και γιατί? Μιλούμε για τις συμφωνίες του 1977 και του 1979 και λέμε ότι από εκείνη την εποχή έχουμε καθιερώσει την αρχή ότι έχουμε δεχτεί δύσκολη μεν λύση, αλλά είναι λύση η οποία θα μας βοηθήσει να φτάσουμε σε μια... Την οποία όμως ο υποψήφιος ο οποίος υποστηρίζεται φαίνεται πως απορρίπτει. Δηλαδή τη λύση όπως αυτή συμφωνήθηκε. Διζωνικής, δικοινοτικής ομοσπονδίας. Ναι, την απορρίψει, διότι... Επειδή μου λέτε για συνέχεια πραγμάτων και συμφωνιών που έχουν γίνει. Όχι, θα συνέχιζα να πω ότι αυτές οι δύο συμφωνίες ανατράπηκαν με τρόπον όσον πιο έντονο μπορούσε να γίνει. Ανακήρυξη ψευδοκράτους και αναγνώριση του ψευδοκράτους. Εμείς, παρόλη αυτή την θέση της Τουρκίας και των Τουρκοκυπρίων, θεωρούμε ότι ακόμα είμαστε δεσμευμένοι από εκείνα που συμφωνήθηκαν τότε, τα οποία δεν τήρησε ποτέ η Τουρκία. Άρα λοιπόν, όταν φτάνουμε σε ένα σημείο που βλέπουμε ότι οι δικές μας υποχωρήσεις είναι εκείνο που έχουμε επιτύχει για 38,5 χρόνια, θα πρέπει κανένας να πει ότι φτάνει να προχωρούμε με αυτήν την μέθοδο και ας ακολουθήσουμε μια τακτική πραγματικής διεκδίκησης. Δικαιούμαστε. Είμαστε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουμε ατομικά δικαιώματα. Όλοι μιλούσαν για διεκδίκηση και όλοι οι πρόεδροι της Δημοκρατίας που ήταν... Μα δεν διαφωνούμε, κύριε Αγγελίδη. Το θέμα είναι ότι πρέπει να διαπιστώσουμε αν οι μικρές ή μεγάλες υποχωρήσεις που έγιναν από όλους τους πρόεδρους, όπως το λέει και ο κύριος Λίκας, οδήγησαν όντως σε λύση. Αφού δεν οδήγησαν, όση διεκδικητικότητα και αν δείξαμε στο παρελθόν, οφείλουμε να δείξουμε αυτή τη στιγμή. Θέλω και από τους τρεις, θα σας παρακαλέσω πολύ, επειδή σε 11 μέρες θα πάμε να ψηφίσουμε. Θέλω να μου πείτε τι θα γίνει αύριο και πώς ο υποψήφιος τον οποίο υποστηρίζετε θα κινηθεί σε σχέση με το Κυπριακό. Βεβαίως δεν θα μείνουν αναπάντητα τα περί αναξιοπιστίας και επειδή ήδη έχει τεθεί το τραπέζι. Όταν πρέπει να λεχθούν, εγώ είμαι πρόθυμος όσο διευθύνετε την συζήτηση να ξεκινήσω από εκεί που θέλετε. Ναι. Όμως δεν θα τα αφήσω αυτά μέχρι το τέλος της εκπομπής. Όχι. Θέλω να ξεκινήσω από το εξής όμως. Μου είπατε 2-3 φορές πριν, στην πρώτη τοποθέτησή σας, αναφερθήκατε σε αλλαγή περιβάλλοντος. Μάλιστα. Πώς θα την πετύχετε αυτή? Ασφαλώς. Αυτό είναι το οποίο επαναλαμβάνω. Υπάρχει πρώτα μία... Συζητούσαμε όλα αυτά τα χρόνια με την τουρκική πλευρά και πάντα συζητούμε τη συνταγματική πτυχή και ποτέ η τουρκική πλευρά δεν έχει ανοίξει τα χαρτιά της, ούτε για το εδαφικό, ούτε βασικά για τις περιουσίες, εκτός από κάποια γενικές αρχές που παρουσίασαν αυτά τα 5 χρόνια στις διαπραγματεύσεις με τον κύριο Χριστόφια, ούτε το θέμα της ασφάλειας και των εγγύσεων. Η τουρκική πλευρά συνεχώς, θα συμφωνήσω με τον κύριο Αγγελίδη, ή στην διαπίστωση του ότι συζητούμε όλα αυτά τα χρόνια και η δική μας πλευρά δείχνει την καλή της διάθεση και η τουρκική πλευρά εισπράττει. Δεν είπε μόνο αυτό, μίλησε για αποχωρήσει ο κ. Άστε με να πούμε εκείνα αυτά που συμφωνώ μαζί του. Τα άλλα όλα είναι δικά του. Ναι, δεν έμεινε εκεί, σας το επισημαίνω. Δεν ξέρω που έχει μείνει. Εγώ απλώς λέω κάποιο σημείο στο οποίο μπορούμε να συναντηθούμε. Και επομένως, αυτήν τη φορά η δική μας πρόθεση είναι να συνταχθεί επιτέλους από εμάς πρώτα
ένα σχέδιο λύσης, το οποίο να καταθέσουμε στο τραπέζι, να ξέρουμε και να συμφωνούμε όλοι και όλες οι πολιτικές δυνάμεις με τη μέθοδο που αποφασίζουμε στο Εθνικό Συμβούλιο ή που θα αποφασίζουμε, που θα είναι η άποψη, κατά τη δική μου άποψη, σχεδόν του συνόλου των πολιτικών δυνάμεων, προκαλώντας την τουρκική πλευρά επιτέλους να καταθέσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων ποιες είναι οι δικές της απόψεις σε όλες τις παράμετρους του κυπριακού προβλήματος. Σε ποια βάση θα γίνει αυτό το σχέδιο, πού θα περιεστραφεί, πού θα επικεντρωθεί? Τι εννοείται σε ποια βάση? Δηλαδή, διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, όπως συζητούσαμε πριν. Ακούστε. Έχει γίνει μεγάλη συζήτηση για το τι περιλαμβάνει η Συμφωνία Δυσιδίκο, γιατί αποφεύχθησαν όροι. Όχι. Η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία δεν έχει αποφευχθεί. Εάν κάποιος θέλει να δει μέσα από το περιεχόμενο της συμφωνίας κορυφής, της συμφωνίας της 8ης Ιουλίου κλπ. Ότι είναι εκεί. Εμείς εκείνο το οποίο θα προσπαθήσουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε όμως κάτω συγκεκριμένα τι είναι εκείνο που επιδιώκουμε σαν αφετηρία για την προσπάθεια λύση του κυπριακού προβλήματος. Στο περιεχόμενο εννοείται, κύριε Κασουλή? Όπως θέλετε δώστε του τον, όχι, δώστε του τον όρο, κύριε Αγγελίδη. Διότι στο σωστό περιεχόμενο πριν 5 χρόνια ήσασταν ανθυποψήφιος αυτής της άποψης. Κύριε Αγγελίδη, ήταν του τάξου αφού μόλις έχω πει να καθίσουμε. Ακούστε, αναποφεύκτως θα πρέπει να απαντήσω σε αυτά που έλεγα προηγουμένως και να διακόψω αυτή τη ερώτηση. Δεν μπορεί σε αυτόν τον τόπο, επειδή φτάσαμε και είπαμε κάποτε, υπό διαφορετικές συνθήκες και υπό διαφορετικές περιπτώσεις, να είμαστε πνευματικό απολύθημα και να μην προσαρμοζόμαστε στις περιστάσεις. Μόλις προηγουμένως έχω πει ότι τελικά η τουρκική πλευρά έχει αποβάλει πλήρως το προσωπείο, ενώ δηλώνει και όλοι έλεγαν ότι υποστηρίζει τη δικοινοτική ομοσπονδία, δεν καταθέτει αυτές τις θέσεις, οι δικές μας θέσεις να μην προσαρμοστούν. Το ποιες έπρεπε να ήταν οι θέσεις πριν 5 χρόνια, πριν 10 ή πριν 15, ενώ ο κύριος Δαμιανού αυτόν το θεωρεί ως συνέπεια, για μένα είναι το αντίθετο. Ότι αν επειδή έφτασες και είπες πριν 5 και 10 και 15 χρόνια κάποιες τοποθετήσεις, είσαι υποχρεωμένος ανεξαρτήτως των περιστάσεων και των εξελίξεων να παραμένεις σε αυτές, μήπως και σου πούν ότι μεταλλάχτηκες. Και εγώ πιστεύω ότι τους πολιτικούς που πρέπει να φοβάται ο κυπριακός λαός και οι ακροατές μας που μας ακούν είναι αυτούς που παραδέχονται ότι τη σημερινή εποχή εκείνα που έλεγαν την προηγούμενη δεν ισχύουν, μετρούν τα μea culpa. Κύριος Δαμιανού, είμαι σίγουρος ότι θα έχει εδώ τη στατιστική για τα mea culpa. Να μην φοβάστε. Με συγχωρείτε, ομολογώ ότι έχουμε χάσει λογαριασμό. Ωραία, ακόμα πάω. Να μην φοβάστε τον πολιτικό που παραδέχεται τα λάθη του. Να φοβάστε τον πολιτικό που δεν παραδέχεται τα λάθη του. Αν χρειάστηκε να πει πού χρειάστηκε mea culpa, ειδού το παράδειγμα των τρανών του Μαρή, όπου κανένας δεν είπε, ο πρόεδρος Χριστόφιας δεν είπε ποτέ. Όχι, θα το πω. Διότι είναι το κλασικό παράδειγμα του πολιτικού που δεν παραδέχεται τα λάθη του. Άρα υποχρεωμένο. Μετά συζητούμε μεταξύ μας και με ρώτησε και ο κ. Αγγελίδης, είναι εκείνο που υποστήριζε ο έμνηστος Τάσος Παπαδόπουλος πριν 5 χρόνια. Τι είδους ομοσπονδία πρέπει να θέλουμε? Αν θα είναι δικοινοτική, πρώτα αν θέλουμε ομοσπονδία. Δεύτερον, αν θα είναι δικοινοτική, όχι. Καλή ερώτηση. Και τι είναι δικοινοτική? Και ο λαός απορεί. Μπορεί, ωραία, θα απαντήσω και στον λαό. Το τρίτον είναι με ποιον περιεχόμενο. Και τι έχουμε απέναντι μας? Την τουρκική πλευρά, η οποία, επαναλαμβάνω κατά κόρον, δεν υποστηρίζει ομοσπονδία, δεν καταθέτει θέσεις ομοσπονδίας. Προς τι να γίνεται όλη αυτή η συζήτηση μεταξύ μας? Μην νομίζετε ότι ο κυπριακός λαός δεν γνωρίζει αυτή τη στιγμή που μιλούμε απόψε ότι δεν βρίσκεται το Κυπριακό μπροστά από τέτοια διλήμματα πλέον και ότι το Κυπριακό βρίσκεται κάπου αλλού, διότι αυτή τη στιγμή η διαπίστωση είναι ότι η τουρκική πλευρά δεν επιθυμεί τη λύση του Κυπριακού, εκτός και αν πηδήσουμε τον πύχη που τον θέτει τόσο ψηλά που κανένας Κύπριος δεν μπορεί να τη συναντήσει. Μην κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Κύριε Δαμιανού. Κύριε Κερέζου, ομολογώ ότι έχω εκπλαγεί με κάποια πράγματα που έχουν λεχθεί. Δηλαδή? Εκτός αν δεν τα κατάλαβα σωστά.
Έγινε αναφορά στη δικοινοτική της Ζωνική Ομοσπονδία και σε θέσεις που είχαμε πριν 5, 10, 15 χρόνια και αποδόθηκε η φράση πνευματικά απολυθώματα, πνευματικό απολύθωμα. Έγινε αναφορά σε προσαρμογή πολιτικών θέσεων. Να κατανοήσω ότι σήμερα ο κ. Αναστασιάδης, ελαιό εκλογών, πλέον αυτό που σας είπε εσάς σε εκπομπή δική σας, ότι παρέλειψαν την αναφορά στην Ομοσπονδία για να είναι πιο ελκυστική υποψηφιότητα στο εκλογικό, έχει μετατραπεί σε πολιτική προεκλογική θέση. Αν αυτή είναι η θέση του κ. Αναστασιάδη, δηλαδή καταγγελία του συμφωνημένου εδώ και 38 χρόνια πλαισίου λύσης, πρέπει να το γνωρίζει ο πολίτης. Κάτι τέτοιο, κυρία Κοινοβούλη. Έτσι το έχω εκλάβει. Νομίζω το δεύτερο. έχει ο κύριος Δαμιανού. Παρακαλώ. Όχι, παρακαλώ, κύριε Κασουλίδη. Ελεύθερα όχι, ελεύθερα δεν έχω. Δεν έχω πει κάτι τέτοιο. Δεν έχει πει ο κύριος Αναστασιάδης κάτι τέτοιο. Απέναντίας εγώ απόψε είπα ότι είναι η βάση της Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, διότι ειδού οι δύο συμφωνίες κορυφής, ειδού η συμφωνία της 8ης Ιουλίου. Ποιο είναι το πνευματικό απολύθωμα στο οποίο αναφερθήκατε? Στις θέσεις που λογικά μπορεί να είχε κάποιος πριν 10 χρόνια, πριν 15 χρόνια. Παραδείγματος χάρη για το δημοψήφισμα στο σχέδιο ΝΑΝΑ. Την τότε εποχή ετέργεζε μια άλλη θέση. Δεν αναφέρθηκα καν εγώ σε αυτά. Εγώ αναφέρομαι στη θέση του Κυπριακού. Δεν ανάγκη να διαφερθείτε. Άρα εσείς αναφέρεστε στη θέση Αναστασιάδη στο δημοψήφισμα. Αυτό εννοείται πνευματικό απολύθωμα. Εντάξει. Τώρα, έχουν λεχθεί και κάποια άλλα πράγματα. Κύριε Δαμιανού. Ακούετε ωραίο. Σύνταξη σχεδίου λύσης του Κυπριακού. Πείτε ότι αποφασίζει, αν εκλεγεί ο κ. Αναστασιάδης, το οποίο απευχόμαστε, να συντάξει σχέδιο λύσης. Ποιος Αναστασιάδης θα δώσει τις οδηγίες για σύνταξη σχέδιου λύσης? Εκείνος ο οποίος μιλούσε μέχρι πριν 9 μήνες για χαλαρή ομοσπονδία, και επειδή δεν θέλω να αιωρείτε, το έχω μπροστά μου επίσημη τοποθέτηση 7 Φεβρουαρίου του 12, ομιλία του κ. Αναστασιάδη, που επεξηγεί τη χαλαρή ομοσπονδία. 7 Φεβρουαρίου του 12. Πριν ένα χρόνο παρακάτω. Την ερμηνεύει. Θεωρούμε πως η υπερσυγκέντρωση εξουσιών στο κεντρικό κράτος, στην Ομοσπονδία τώρα, έτσι, αντί της ενίσχυσης της οντότητας, θα πολλαπλασιάζει τους κινδύνους τριβών, αδιεξόδων και παράλυσης, ενώ θα θέτει σε άμεσο κίνδυνο τη λειτουργία και βιωσιμότητα του κράτους. Η ισχυρή κεντρική κυβέρνηση τη θεωρεί επικίνδυνη για τη βιωσιμότητα του κράτους. Κύριε Δαμιανού, κάνετε μου μια χάρη. Παρακαλώ. Σε εκείνο που έχετε μπροστά σας, βλέπετε τη λέξη χαλαρή ομοσπονδία? Αναφέρεται η πρόταση του ΔΣ για ισχυρό κεντρικό κράτος. Δεν θα ερμηνεύω κιόλας. Όχι, είναι επίσημο έγγραφο από την ιστοσελίδα του ΔΣ. Λοιπόν, δεν θέλω να μείνω σε αυτά. Δεν είμαι εδώ για να ερμηνεύω τις θέσεις του κ. Αναστασιάδη. Είμαι εδώ για να κρίνω τις θέσεις του κ. Αναστασιάδη. Και βεβαίως οι πολίτες να μας κρίνουν όλους. Αυτή η αναφορά σε σύνταξη σχεδίου λύσης είναι θρησιγενής με την εξής έννοια. Πείτε ότι έγινε ένα σχέδιο λύσης. Έρχεται η Τουρκία και λέει: εγώ το απορρίπτω. Παρακάτω, τι θα κάνει ο κ. Αναστασιάδης? Ανάλογο πρόβλημα έχει η θέση του κ. Λιλίκα για καταγγελία, όπως έχει δεχθεί από τον κ. Αγγελίδη προηγουμένως, των συμφωνίων υψηλού επίπεδου. Παραλείψατε κάτι. Παρακαλώ. Έχω την αίσθηση ότι έχει σημασία. Παρακαλώ. Ναι. Είπε για διαβούλευση στο Εθνικό Συμβούλιο Σχεδίου Λύσης ο κύριος Κασουλίδης. Εν γνώση μου το παρέλειψα. Γιατί ας πούμε να ετοιμάσει ένα σχέδιο λύσης. Εν γνώση μου το παρέλειψα γιατί αυτό με οδηγεί στο να θυμίσω τη δέσμευση Αναστασιάδη, η οποία ισοδυναμεί με βέτο του ΔΣ στο Εθνικό Συμβούλιο. Άμα έχει ως θέση πως προαπαιτείται η πλειοψηφία του 75% για να δεσμεύεται ο πρόεδρος, ένα βέτο του ΔΣ που ανέκαθεν τα τελευταία 15-20 χρόνια είναι πέραν του 30%, σημαίνει ότι το Εθνικό Συμβούλιο με βέτο του Δημοκρατικού Συναγερμού και του Πρόεδρου του δεν μπορεί να λάβει καμία απόφαση. Αντιστρόφως έχει βέτο το ΑΚΕ. Αντιστρόφως έχει βέτο το ΑΚΕ. Δεν νομίζω να υπονοείται. Δεν νομίζω να υπονοείται ότι έχει ως έννοια του το τι το ΑΚΕ θα πράττει επί διακυβέρνησης του. Νομίζω θέλει να διασφαλίσει. Να μην μένουμε σε αυτά. Λοιπόν, λέω λοιπόν ότι αυτή η θνησιγενής πρόταση κατά έναν τρόπο προσομοιάζει τη θέση του κ. Λιλίκα. Με διορθώνει ορθώς ο κ. Ζεφαντίδης. Δεν έχει μιλήσει για καταγγελία, έχει αναφερθεί σε συμφωνίες που παραβίασε η ίδια η Τουρκία. Εάν η θέση είναι ότι επειδή τις παραβίασε η Τουρκία, πρέπει και εμείς να πούμε στην ίδια λογική, αυτό που θα μας μείνει είναι μια κοινή καταγγελία του συμφωνημένου πλαισίου λύσης και βεβαίως η διεθνής κοινότητα θα σταματήσει με μαθηματική ακρίβεια να ασχολείται με το Κυπριακό. Και βεβαίως υπάρχει και μια δεύτερη πτυχή, γιατί δεν μπορεί να αιωρείται το θέμα αξιοπιστίας, δεν αφορά μόνο τον κ. Αναστασιάδη. Δεν γίνεται να έχει στηδεύσει πρωτοσύμβουλος του Γιώργου Βασιλείου για 10 χρόνια στα έδρανα των νέων δυνάμεων του ΑΚΕΛ. 5 χρόνια υπουργός, εκ των οποίων τα 2,5 υπουργός εξωτερικών. Αναφέρομαι στον κύριο Λιλίκα. Να ήσουν διαπρίσεως κήρυκας της 8ης Ιουλίου του 6.
των ομόφωνων αποφάσεων του Εθνικού Συμβουλίου να έχει σαλωνίσει την Ιφίλιο για να προωθήσει θέση για την κοινοτική της Δυτική Ομοσπονδία μέχρι πριν 3-4 χρόνια, 5 αν θέλετε, και σήμερα να την καταγγέλεις. Κρίνεται και αυτή η αξιοπιστία του κ. Λιλίκα μετά από 30 χρόνια να παραγράφει μια δική του πολιτική πορεία. Κλείνω με κάτι που αφορά το Σταύρο Μαλά. Έχει και αναφερθεί, γιατί εγώ συμφωνώ ότι πρέπει να κατατίθενται προτάσεις. Έχω ήδη αναφερθεί σε μια πρόταση. Είναι η διασύνδεση του εθνικού μας πλούτου που αποδεδειγμένα υπάρχει για να χτιστούν τέτοιες συμμαχίες διακρατικές. Ήδη υπάρχουν σε εξέλιξη ορισμένες και πρέπει να πιστωθεί και η παρούσα κυβέρνηση. Εμείς λέμε και όλοι όσοι συνέδραμα τούτη την προσπάθεια διαχρονικά για να αναδειχθεί η ικανότητα της Κύπρου να αποτελεί ενεργειακό κόμβο στην περιοχή αλλά και για την Ευρωπαϊκή Ένωση, και εκ δευτέρου μέσα από το χτίσμα αυτών των συμμαχιών. Πρώτα, τα ίδια κράτη εταίροι μας θα θέλουν μια πολιτική σταθερότητα στην Κύπρο. Αυτή η σταθερότητα δεν διασφαλίζεται με την κατοχή, αλλά και η ίδια η Τουρκία. Αν θέλει οι Τουρκοκύπροι να προσποριστούν το οποιοδήποτε όφελος, θα πρέπει να εργαστεί για λύση του Κυπριακού. Μια ερώτηση, επιτρέπετε. Με συγχωρείτε λίγο, επειδή διασυνδέεται λίγο, αν θέλετε, μάλλον όχι. Μου λέτε ότι είναι όπλο τα οικόπεδά μας στην ΑΟΣ, αν όντως έχουν τόσο εθνικό πλούτο, όπως λένε οι πληροφορίες, να τα προτάξουμε να κάνουμε συμμαχίες. Για να πετύχουμε τι? Για να πετύχουμε κάτι το οποίο κατά έναν τρόπο όχι σχετιζόμενο με αυτό που θα πω, αλλά το έλεγε ένας άλλος πολιτικός. Μια καλώς δομημένη διαπλοκή κρατικών συμφερόντων. Δεν είναι τυχαίο που δεν έχει πληγεί ποσός η προσπάθεια της Νόμπολ. Η Νόμπολ είναι εταιρεία αμερικάνικων συμφερόντων. Μήπως η Τουρκία δεν φλέρταρε με την ιδέα να προκαλέσει θερμό επεισόδιο? Μήπως δεν μας απειλούσε? Αλλά αντιθέτως. Και φλερτάρει ακόμα, σωστό. Αλλά αντιθέτως, αυτή η πολύ σωστή τακτική που ακολουθήθηκε, που θεωρώ ότι είναι και στρατηγική πλέον και πρέπει να αφορά και τις επόμενες κυβερνήσεις, να χτιστούν συμμαχίες, είναι μια προοπτική που παρέχει τη μοναδική πραγματική ελπίδα, με δεδομένο ότι όλοι συμφωνούμε πως η Τουρκία παραμένει αδιάλεκτη. Και λέω με το εξής. Είναι γι' αυτό που θεωρούμε ότι η πρόταση του κ. Αναστασιάδη για διασύνδεση του εθνικού μας πλούτου με την Τουρκία μέσω ενδεχομένως ενός αγωγού που θα περνά από τον Ναμπούκο ή αλλού πριν από τη λύση του Κυπριακού, αφαιρεί αυτό το διαπραγματευτικό χαρτί που έχει σήμερα η Κυπριακή Δημοκρατία. Ευχαριστώ θερμά, κύριε Δαμιανού. Κύριε Αγγελίδη. Θα ξεκινήσω από την αναφορά στον κύριο Λιλίκα και που έχει θητεύσει. Δεν είναι μία, είναι περισσότερες. Ο κύριος Λιλίκας δεν εκπροσωπεί μια κομματική προϊστορία κάποιου συγκεκριμένου κόμματος. Και δεν είναι και μόνος. Έχει γύρω του ανθρώπους οι οποίοι συμβάλλουν στη διαμόρφωση της γενικότερης πολιτικής την οποία υποστηρίζει. Άλλο σας είπε ο κύριος Δαμιανού τώρα. Να προχωρήσω. Μίλησε για πολιτικές πορείες με πολύ διαφορετικές διαδρομές με έναν τρόπο. Τώρα αν είχε κόμμα πίσω, δεν είχε κόμμα πίσω, είναι θέμα πολιτικών θέσεων, απόψεων. Κόμμα μπροστά. Ακριβώς καθορίζει τα του μέλλοντος. Και σε αυτό το μέλλον έλαβε υπόψη την πενταετία που πέρασε. Αυτή η απάντηση είναι στο κόμμα το αύριο, τον κύριο Κασουλίδη? Όχι, ο κύριος Κασουλίδης το είπε. Εγώ είπα από την αρχή ότι σκεφτήκαμε τα 38,5 χρόνια που δεν έφερα λύση. Αλλά από τότε που αναφέρεται ο κύριος Δαμιανού έχουν περάσει 5 χρόνια όπου το Κυπριακό έχει φτάσει στο βαθμό εκείνον της επικινδυνότητας που εάν δεν θέσουμε τέρμα σε αυτήν την κατηφόρα κινδυνεύουμε άμεσα πολλαπλώς. Άρα συμφωνείτε με την άποψη του κ. Κασουλίδη ότι μπορεί ο πολιτικός, κρίνοντας με τα δεδομένα που έχει μπροστά του την κάθε στιγμή, να αλλάζει θέση? Και επαναλαμβάνω ότι εδώ ο πολιτικός στηρίζεται από απόψεις και άλλων προσώπων και ενός κόμματος συγκεκριμένου που υποστήριξαν γραμμές διαφορετικές. Έχει διαπιστώσει λοιπόν ότι μέσα στην τελευταία πενταετία υπήρξαν πολυστήματα καταστρεπτικά και έναντι αυτών του κινδύνου τοποθετείται καθαρά λέγοντας ότι φτάνει πια να μένουμε πνευματικά απολιθώματα, όπως είπε ο κύριος Κασουλίδης, σε εκείνα που για τόσα χρόνια εμείς υποχωρήσαμε, ενώ την τελευταία πενταετία η Τουρκία έχει επαναλάβει διαστόματος Ερντογάν ότι είναι δύο κράτη, δύο λαοί, δύο θρησκείες, δύο γλώσσες στην Κύπρο. Όλα αυτά τα πράγματα δεν αποτελούν τέλμα για ό,τι αφορά το Κυπριακό. Αποτελεί μια επικινδυνότατη φάση η οποία θα επιδεινωθεί από την 1η του Μάρτη και έως τον Ιούλιο. Γιατί λέω τον Ιούλιο? Δηλαδή τώρα περάσαμε το ψήφισμα για ανανέωση της Ουμφική. Τον Ιούλιο θα είναι η νέα ανανέωση. Μεταξύ αυτών των 4 μηνών ο κύριος Ντάουνερ δεν θα κάνει απλώς ταξίδια αναψυχής. Θα έρθει για να ασκήσει πίεση. Λοιπόν, εάν πάρει τη σαφή προειδοποίηση ότι ξέρετε για τόσα χρόνια οι δικές μας υποχωρήσεις έναντι της Τουρκίας, η οποία δεν έκαμε καμιά υποχώρηση, δεν βοήθησε στην επίλυση του Κυπριακού, και άρα εμείς
ως κυβέρνησης, ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λέμε ότι οι αρχές και οι αξίες της Ευρώπης που περιήλθαν σε ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου ότι πρέπει να αποτελούν βάση επίλυσης του Κυπριακού, είναι βάσεις που θα εξυπηρετεί και τους Τουρκοκυπρίους. Κύριε Αγγελίδη, θέλω να μου πείτε πώς θα τα πετύχει αυτά, σε συνδυασμό. Πώς θα τα πετύχει. Πείτε ότι 1η του Μάρτη αναλαμβάνει τα ενία του κράτους. Ξεκινάει μια πίεση μέχρι τον Ιούλιο, όπως μου λέτε. Ακριβώς, μόνο αντιτάσσοντας την θέση ότι δεν μπορούν να προχωρήσουν αυτές οι συνομιλίες ως διεξήχθησαν μέχρι σήμερα, διότι σε ουδέν οδήγησε. Και παράλληλα. Και τι κάνουμε, μένουμε στο προεδρικό και περιμένουμε συγκεκριμένα, θέλω να μου πείτε. Και παράλληλα να αξιοποιήσουμε επιτέλους και αυτών των φυσικών πλούτων και την δυνατότητα με αυτών των φυσικών πλούτων να μην είμαστε υπόλογοι δέσμοι της Τρόικα, να μην είναι το κράτος μας υποβαθισμένο, να μην έχει χάσει από την κυριαρχία του και έναντι της Τρόικα και να αντιτάξει επιτέλους μια καθαρή θέση ότι ξέρετε είμεθα άτομα πολίτες της Ευρώπης και δικαιούμαστε κι εμείς αυτής της μεταχείρισης και της μεταχείρισης. Γιατί άλλοι να υποκληθούν σε αυτό, κύριε Αγγελίδη? Δεν λέω ότι θα υποκληθούν, αντίθετα λέω ότι θα συναντήσουν. Να καταλάβω. Μπορεί να ακούγεται πάρα πολύ ιδανικό, ιδεαλιστικό. Όχι, δεν είναι ιδανικό και ιδεαλιστικό αν θυμηθεί κανένας ότι το 2006. Να μου επιτρέψετε, αν θυμηθεί κανένας το 2006. Όταν ακόμα κάποιοι έλεγαν ότι εάν απορρίψουμε το σχέδιο ΑΝΑ δεν θα υπάρξει άλλο περιθώριο να έρθει κάποιος να βοηθήσει στην κρίση, και παρόλη την αντίδραση που είχαμε στην Ευρώπη καταφέραμε να βάλουμε περιορισμούς στην πρόοδο της πορείας της Τουρκίας προς την Ευρώπη. Εάν αυτοί οι περιορισμοί δεν χανόντουσαν στα τελευταία 5 χρόνια, η Τουρκία δεν θα μπορούσε να λέει για 2 κράτη, 2 λαούς και 2 θρησκείες στην Κύπρο. Θα πρέπει λοιπόν μεταξύ άλλων να ασκήσουμε όλοι μας την επιρροή στους εταίρους μας, οι οποίοι να κατανοήσουν επιτέλους ότι το Κυπριακό είναι κατά κύριο λόγο ευρωπαϊκό πρόβλημα. Είναι κατοχή ευρωπαϊκού εδάφους και να ζητήσουμε όντως συνεργασία και βοήθεια από αυτούς τους ανθρώπους με βάση ποια αρχή? Μια αρχή που ξέρει πολύ καλά ο κ. Κασουλίδης, την αρχή της αλληλεγγύης, που είναι υποχρέωσή τους. Θα μου πείτε, είδαμε την αλληλεγγύη στα οικονομικά θέματα της Ελλάδος και άλλο χώρο. Αλλά, ναι, κοιτάξτε να δείτε. Ναι, αλλά αν δεν το διεκδικήσουν αυτό, και αν δεν το διεκδικήσουν αυτό, θα παραμένεις απλώς καθυλωμένος σε εκείνα που σε κατευθύνει η Τουρκία. Και κάτι τελευταίο με την άδεια σας. Την ιδέα να υπάρξει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο από δικής μας πλευράς, το οποίο πρώτα να τεθεί στους Ευρωπαίους εταίρους, να το δουν ότι είναι όντως λειτουργικό και δίκαιο και για τους Τουρκοκύπριους. Είχε ξεκινήσει από πολύ πιο παλιά και είχε σαρκαστεί αυτή η ιδέα. Ξεκίνησε με καθηγητές, με προσωπικότητες όχι μόνο από την Ευρώπη αλλά και πέραν από την Ευρώπη, και είχε υποστεί το σαρκασμό των καιρών που άκουγαν αυτές τις απόψεις και τις εκθέσεις ο έμνηστος Στράτος Παπαδόπουλος. Ναι, αλλά το είχα και εγώ θέσει σαν υποψήφιος πρόεδρος πριν 5 χρόνια και είχα και εγώ σαρκαστεί, και να θυμηθεί λίγο καλύτερο ο κύριος Αγγελίδης. Όχι, θυμούμε πολύ καλά κύριε Κασουλίδη, αλλά μιλούμε για έναν γεγονός επιστημονικό. Γι' αυτό και ο κύριος Λιλίκας λέει ότι δεν αρκεί πλέον το Εθνικό Συμβούλιο για να βοηθήσει στην επίλυση του Κυπριακού. Χρειάζεται ένα Εθνικό Συμβούλιο Ασφαλείας που θα έχει οι δήμονες που να βοηθούν την πολιτική σκέψη και διεκδίκηση. Θα κάνουμε διακοπή για διαφημίσεις. Να πείτε μου, κύριε Κασουλίδη. Όχι, να απαντήσουμε στο τι θα κάνει από τις πρώτες ημέρες ο κύριος Αναστασία. Θα σας δώσω το λόγο αμέσως. Επιστρέφουμε. Ακολουθεί πληρωμένη πολιτική διαφήμιση. Σταύρος Μάλας, νέος ηγέτης, σύγχρονος, αξιόπιστος για το λαό.
μας τα λεφτά σας είναι ακόμα πιο ασφαλισμένα. Συνεργατικό Ταμιευτήριο Λεμεσού. Πάντα δίπλα σου. Προεδρικές εκλογές 2013. Το μεγάλο debate των πολιτικών αρχηγών. Πέμπτη στις 10 το βράδυ από το ΡΙΚ 1. Αβέροφ Νεοφύτου του ΔΥΣΥ, Άντρος Κυπριανού του ΑΚΕΛ, Μάριος Καρογιάν του ΔΥΚΟ και Γιαννάκης Ομήρου της ΕΔΕΚ. Συντονίζει ο Γιάννης Καρεκλάς. Οι συμμαχίες, οι πολιτικές, τα προβλήματα του τόπου, οι προοπτικές επίλυσης και οι ευθύνες των κομμάτων. Προεδρικές εκλογές 2013. Το μεγάλο debate των πολιτικών αρχηγών. Πέμπτη στις 10 το βράδυ από το ΡΙΚ 1 με τον Γιάννη Καρεκλά. Ο Ολυμπιακός Πειραιώς συνεχίζει το ευρωπαϊκό του οδηπορικό στο Europa League, έχοντας ραντεβού στο ΡΙΚ. Λεβάντε Ολυμπιακός για τους 32 του Europa League. 5η 14 Φεβρουαρίου στις 8 το βράδυ από το ΡΙΚ 2. Λεπτό προς λεπτό η προσπάθεια των ερυθρολεύκων να θέσουν επί ισπανικού εδάφους βάσεις πρόκρισης στους 16 της διοργάνωσης. Γύρω στα μεσάνυχτα στιγμιότυπα από τους υπόλοιπους σημαντικότερους αγώνες. 5η 14 Φεβρουαρίου, βραδιά Europa League στο ΡΙΚ. Και για να πάρουν μια μπασά, όσοι βυζάμε άλλα. Και όταν να πέσει αστοσά, περνούμε με το γάλα. Με το κατώτο πιασμένο σου βλέμμα θα κοιτάξεις βαθιά μέσα στα βαβαρικά της μάτια. Ελίνα του την αυτήν την τίλαξαν. Αέριο. Αέριο, οικονομία. Αέριο, οικονομία. Έγραψα ενίκεια, εσκόραρα, ήμουν αποφασιστικός. Ποιος είσαι ιδιονίστα, ένας εγώ το χρόνο να σου πει. Είσαι εδώ! Nice, wow, speak you right. Πάρ' την κάλπη απάνω στο αγόρι μου. Τούτες τις εκλογές ένα μας την κάψουν. Τώρα αυτό θα το δώσεις στις πατάτες τις αντιναχτές. Καυτή σάτυρα από τις πατάτες αντιναχτές και ζεσταθείτε με Super Knorr. Η τέλεια γεύση είναι στη φύση μας. Στη Knorr χρησιμοποιούμε μόνο μηχανικά που καλλιεργούνται και οριμάζουν φυσικά. Knorr, η νούμερο 1 σούπα στην Ελλάδα. Η τέλεια γεύση είναι στη φύση μας. Super Knorr, η τέλεια γεύση σε τέλεια προσφορά. 2 συν 1 δωρεάν. Αναζητήστε την. Προεδρικές εκλογές 2013, Κυπριακό συζητάμε απόψε. Κύριε Κασουλίδη, έχετε τον λόγο. Έχουν ήδη τεθεί αρκετά ζητήματα για τις θέσεις του κύριου Αναστασιάδη, για το τι θα γίνει αύριο, πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτό που προτείνεται. Ακριβώς. Με την έναρξη της Προεδρίας Αναστασιάδη θα γίνει μια προσπάθεια που θα έχει σαν στόχο και την αξιοπιστία και το καλό όνομα της Κύπρου, να προχωρήσει σε συμμετοχή, σε αποφάσεις για τη συμμετοχή σε όλους τους πυλώνες και πολιτικές και πρωτοβουλίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μια καθ' αυτό προσαρμογή με τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην εξωτερική της πολιτική, αίτηση για ένταξη στο συνεταιρισμό για την ειρήνη, οικοδόμηση σχέσεων με τον ΝΑΤΟ, επιδίωξη συμμαχιών με χώρες που ασκούν επιρροή πάνω στην Τουρκία, ευάθυνση των σχέδιων με γειτονικές χώρες, μια νέα καινούργια περιφερειακή πολιτική για να αποδείξουμε στην Ευρώπη ότι έχουμε την ικανότητα να φέρουμε την προστιθέμενη αξία με τη δική μας συμβολή και αξιοποίηση του γεωστρατηγικού ρόλου της Κύπρου συμπεριλαμβανομένου και του θέματος του φυσικού αερίου. Συμφωνείτε με αυτό που λένε και... Εγώ συμφωνώ με τη θέση ότι το φυσικό αέριο δεν βρίσκεται μόνο για να εξυπηρετήσει την ευημερία του κυπριακού λαού. Βρίσκεται για να βοηθήσει καταλυτικά και στις προσπάθειες απαλλαγής μας από την κατοχή και επανένωσης του τόπου μας. Με την έννοια των συμμαχιών εννοείται. Με την έννοια των συμμαχιών και της αναβάθμισης του ρόλου της Κύπρου. Διαψεύδω κατηγορηματικά, κ. Ζαμιακού,
δεν είναι δικαιούτο νομίζω. Αν μου διέβαζε δείτε στο φιλελεύθερο κ. Αναστασιάδης, να το δεχτώ. Επιβεβαιωθεί από τον κύριο Μητσόπουλο. Όχι, δεν είναι δικαιούτο να πει ότι η υπόθεση του Ναμπούκο συζητείται για πρώτης λύσεως του κυπριακού προβλήματος. Λυπούμε κι εγώ που δεν είναι αληθέστερο και δεν δέχομαι ότι είναι έτσι πράγμα κ. Ούτε μετά τη λύση μπορούσε να συζητήσει. Όχι, εγώ διαφωνώ μαζί σας. Διαφωνώ ότι το φυσικό αέριο σαν όπλο για την προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού με τον τρόπο που επιθυμούμε εμείς να επιλυθεί το Κυπριακό πρόβλημα, αλίμονον εάν το παραγνωρίσουμε. Τώρα, έχει λεχθεί για την ιδέα του κ. Αναστασιάδη ότι η λύση πρέπει να είναι λειτουργική και για να είναι μια λύση λειτουργική πρέπει οπωσδήποτε να έχει όσον του δυνατόν λιγότερες περιοχές τριβής μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Δηλαδή, να είναι όσον το δυνατόν πιο... Αυτό που είπε ο κύριος Ζαμιανού. Ο κύριος Ζαμιανού και ο κύριος Χριστόφιας προσπαθούσαν όλων αυτών των καιρών να δημιουργήσουν συνθήκες κεντρικής κυβέρνησης κατά την δική τους χαρακτηρισμό ισχυρής. Εγώ θεωρώ ότι απέναντίας, όσο πιο απλή είναι ο συσχετισμός των αρμοδιοτήτων του ομοσπονδιακού κράτους με όλες τις τριβές, εγώ θα υπενθυμίσω ότι είπε ο αείμνηστος Παπαδόπουλος. Ο αείμνηστος Παπαδόπουλος είπε ότι για να βγάλεις μια πολεοδομική άδεια, σύμφωνα με τον τρόπο με τον οποίο προσπαθούμε να κάνουμε ομοσπονδία, επισχεδίου ανάνε. Με επισχεδίου ανάνε είναι να πάρεις από τέσσερις αρχές άδεια για να πάρεις μια πολεοδομική. Να το θέσω με αφέλεια, μακριά και αγαπημένη, τι μου λέτε τώρα, δηλαδή όσο λιγότερο, επειδή το θέσατε ως τριβή, μου λέτε όσο λιγότερο περιοχές τριβής, τόσο πώς πιο λαμβάνονται αποφάσεις, κύριε Κασουλίδη, όμως? Από τη στιγμή που θα θέλουμε μια κεντρική κυβέρνηση αρμόδια για την εξωτερική πολιτική, για την ασφάλεια, για τα τελωνία, για το immigration, για μια σειρά από απαραίτητες εξουσίες που προϋποθέτουν τη λειτουργία ενός κράτους μιας χώρας. Από εκεί και πέρα, για ποιο λόγο να έχουμε αυτές τις περιοχές τριβής και αυτήν όλη τη διαδικασία που πρέπει να συμφωνά ο Τούρκος διευθυντής πολεοδομίας, ο Έλληνας διευθυντής του και ο Τούρκος υποδιευθυντής και του ενός κράτους. Επειδή αναφέρεστε συνέχεια στην πολεοδομία, εγώ θέλω αύριο εγώ να πάω να ζήσω στην Κερίνια. Βρίσκω ένα οικόπεδο. Θα πρέπει να αποταθώ, λέω τώρα, σε ένα τουρκοκύπριο λεγόμενο διοικητή της περιοχής για να μου δώσει άδεια. Ναι. Αυτό εννοείται? Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Πού βγαίνει ο υπερέχον νόμος που πρέπει να είναι το Σύνταγμα που θα καθιερώνει ανθρώπινα δικαιώματα ελεύθερης εγκατάστασης και δεν είναι αυτό που είπε η κυρία Γερίδα. Προφανώς δεν είπε ότι θα απαγορεύεται το δικαίωμα. Δεν θα απαγορεύεται το δικαίωμα. Θα συναντήσει μπροστά τη δημόσιων υπάλληλων τουρκοκύπριων. Ποιος θα τον ελέγξει, κύριε Κασουλίδη? Θα τον ελέγξει έναν υπέρτερος νόμος? Θα δεχτούμε δηλαδή ότι ο υπέρτερος... Κύριε Αγγελίδη, γνωρίζετε ότι σε όλα τα συντάγματα τα θέματα των ατομικών ελευθεριών και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων είναι συμπεριλαμβάνονται. Εκτός από τη διζωνική, κύριε Κασουλίδη. Όπου η διζωνική αποκλεί ακριβώς ανθρώπινα δικαιώματα. Σε αυτό το θέμα δεν συμφωνώ ότι δεν πρέπει να περιέχονται σε μια διζωνική. Να το βάλουμε έτσι, για να συμφωνούμε. Ο κύριος Αγγελίδης, στο θέμα της προϊστορίας, αναφέρθηκε ότι διαπίστωσε ο κύριος Λιλίκας ότι μετά την ανακήρυξη του ψευδοκράτους, οι συμφωνίες κορυφής. Όχι, κύριε Κασουλίδη, εγώ είπα αυτό τη θέση και είπα μάλιστα μέχρι τον Ερντογάν που λέει δύο κράτη, δύο. Εσείς όμως που εκπροσωπείτε. Ανάφερα την πενταετία. Όλα αυτά οδήγησαν στον αγαθό. Εμένα το σχόλιο μου είναι άλλο. Εμένα το σχόλιο μου είναι ότι ο κύριος Λιλίκας ήταν βασικός συντελεστής για τη σύναψη της συμφωνίας της 8ης Ιουλίου και ήταν υπουργός που άρθρον πρώτον αυτής της συμφωνίας μιλά για τη ζωνική δικοινοτική ομοσπονδία και ο κύριος Λιλίκας ήταν υπουργός εξωτερικών για κάποια χρόνια του Τάσου Παπαδόπουλου και είχε κάθε ευχέρεια να συμβάλλει στο να εγκαταλειφθεί η γραμμή της ζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας μετά το ψευδοκράτος και δεν το έπραξε. Εντάξει, ως εδώ. Ευχαριστώ θερμά. Κύριε Δαμιανού. Έχουν λεχθεί αρκετά. Γι' αυτό και εγώ αποφεύγω να υποβάλω από ό,τι βλέπετε ερωτήσεις. Κάνω περισσότερο το συντονισμό για να σας δίνω το χρόνο. Θα ξεκινήσω από κάτι που λέχθηκε προηγουμένως με το οποίο συμφωνώ.
ότι ναι, σε μια προοπτική λύση, στο περιεχόμενο της λύσης πρέπει να εμπεριέχονται οι ουσιαστικές αρχές και αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όπως λέει και ο Σταύρος Μαλάς, και είναι και δική του θέση. Θεωρία, βέβαια. Και βεβαίως, ναι. Και είναι και θέση του Σταύρου Μαλά ότι επίσης πρέπει να διασφαλίσουν οι 3 βασικές ελευθερίες για όλους τους νόμιμους πολίτες στα πλαίσια μιας λύσης. Τώρα έχουν λεχθεί κάποια πράγματα και βεβαίως αυτά τουλάχιστον είναι εκείνα που μας ενώνουν, γιατί πρέπει να βλέπουμε και αυτά που μας ενώνουν σε μια πολύ δύσκολη στιγμή. Η θέση που αναφέρθηκε προηγουμένως, την οποία εμείς περιφραστικά ερμηνεύουμε ως εξής. Δηλαδή, η θέση του κ. Λίκα για διαπραγματεύσεις από μηδενική βάση. Δηλαδή να εγκαταλείψουμε τόσα συμφωνήθηκαν επειδή όντως η Τουρκία παραμένει αδιάλακτη, να εγκαταλείψουμε την προοπτική της Ομοσπονδίας. Όχι απλά παραμένει αδιάλακτη, βάζει νέες θέσεις συνεχώς, παραβιάζει status quo. Όλα αυτά. Είναι προκλητική και υπάρχει μια διαρκής παρανομία. Εάν λοιπόν εμείς αυτό που συμφωνήσαμε με τους Τουρκοκύπριους, αυτό που συμφωνήσαμε με τον ΟΗΕ, και υπάρχουν τουλάχιστον 25 ψηφίσματα του ΟΗΕ και κάποια άλλων ευρωπαϊκών οργανισμών που επιβεβαιώνουν ως βάση λύση στη δικαιωτική της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας. Εγκαταλείψουμε αυτή τη βάση, επαναλαμβάνω ότι το λιγότερο θα χάσουμε την αξιοπιστία μας και το καλύτερο σενάριο, το λέω ειρωνικά, θα είναι να μείνουν τα πράγματα ως έχουν, γιατί αυτό είναι πολύ οδυνηρό και πολύ επικίνδυνο. Το χειρότερο σενάριο είναι να προωθηθεί και εντε γιούρε μια ρύθμιση που θα διασφαλίζει αυτό το δεύτερο μας γιατί μην το θέσω αλλιώς. Η Τουρκία πολλές φορές παραβίασε τα συμφωνηθέντα. Γιατί αναφέρεστε και εσείς και σε ψηφίσματα. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να αλλάξει. Συμφωνίες. Σωστό. Αυτή δεν θεωρήθηκε αναξιόπιστη. Γιατί εμείς να θεωρηθούμε αναξιόπιστοι και να μην μπορούμε να πάμε πάλι από την αρχή? Νομίζω το έγκριτο της ιδιότητας ως δημοσιογράφος σας επιτρέπει να κάνετε και εσείς την εκτίμηση όπως την κάνουμε εμείς, ότι το ισοζύγιο δυνάμεων αυτή τη στιγμή, όπως και τα τελευταία πολλά χρόνια δυστυχώς, είναι προς όφελος της Τουρκίας. Και αν είναι κάτι το οποίο μπορεί να ανατρέψει, ένα βήμα έχει γίνει, αν και δεν έχει αποδώσει, που είναι η ευρωπαϊκή μας ιδιότητα. Αλλά αυτή η προοπτική του να καταστεί η Κύπρος ενεργειακός κόμβος επαυξάνει, πολλαπλασιάζει τις δυνατότητες για το κράτος μας. Τώρα, επομένως, αυτή η θέση για διαπραγμάτευση από μηδενική βάση τη θεωρούμε επικίνδυνη. Σε κάποια άλλα ζητήματα που έχουν λεχθεί, δεν είναι ο ρόλος μου να αποδίδω εύσημα, αλλά θέλω να είμαι ειλικρινής. Ο κ. Κασουλίδης γνωρίζει πολύ καλά τα ευρωπαϊκά πεπραγμένα και με την παρούσα του ιδιότητα, αλλά και με προηγούμενες ιδιότητες. Να πω δίκη διόρθωση, αν θέλετε, έχουν καταργηθεί οι πυλώνες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή η θέση Αναστασιάδη ότι τάχατες θέλει να είναι εναρμονισμένος με τους πυλώνες, με την τελευταία συνθήκη που εφαρμόζεται εδώ και μερικά χρόνια, έχουν καταργηθεί οι πυλώνες. Είναι πολιτικές. Όχι, θα κάνω προέκταση, κύριε Κασουλίδη, γιατί είναι η ουσία που μας ενδιαφέρει. Επειδή ακόμα και απόψε δεν αποφύγατε τον πειρασμό του να μπείτε σε μια λογική που γνωρίζετε πολύ καλά ότι δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Δηλαδή, όταν έχετε καταθέσει θέση πλέον επίσημα για ένταξη στο ΝΑΤΟ, τα έχουμε δείξει 100 φορές. Δεν είπε ένταξη στο ΝΑΤΟ, είπε. Όχι, έχει θέσει ο κ. Αναστασιάδης. Η επίσημη ιστοσελίδα του ΝΑΤΟ. Ο συνεταιρισμός για την ειρήνη είναι πρόγραμμα συνεργασίας μεταξύ των κρατών μέλων του ΝΑΤΟ. Ουδέποτε το αρνηθήκα, κύριε Δαμιανού. Χαίρομαι, κύριε Κασουλίδη. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Μακάρι και τα υπόλοιπα στελέχη του ΔΙΣΥ να έλεγαν το ίδιο πράγμα. Και όμως λέω, δύο παραγράφοι. Ένας η συμμετοχή σε όλους τους πυλώνες πολιτικές και πρωτοβουλίες ευρωπαϊκές. Άλλη παράγραφος συνεταιρισμός. Θα πάω και παρακάτω. Εμείς συμφωνούμε και είναι θέση του Σταύρου Μαλά ότι η Κυπριακή Δημοκρατία πρέπει να συμμετέχει ενεργά σε όλες τις βασικές πολιτικές και στα θέματα εξωτερικής πολιτικής και στα θέματα ασφάλειας και άμυνας. Δεν είναι τυχαίο που ακόμα και τούτη την ώρα, σε μια κυβέρνηση που δέχεται τα πειρά πανταχώθεν, αυτές τις μέρες υπάρχει εκπροσώπηση της Κύπρου στην πολύ δύσκολη συγκυρία, την πολεμική κατάσταση που υπάρχει σήμερα στο Μάλι. Άρα, σε διάφορες εκφάνσεις της εξωτερικής πολιτικής της Ένωσης συμμετέχουμε με βάση τις δικές μας δυνατότητες. Ποια είναι η διαφωνία μας όμως? Και κάπου δεν συμμετέχετε. Λόγω του ότι εφαρμόζονται. Λόγω του ότι εδώ είναι η διαφορετική μας προσέγγιση. Εκεί που χρησιμοποιούνται οι υποδομές του ΝΑΤΟ και είναι οι πολύ λίγες περιπτώσεις του Berlin Plus, τα γνωρίζετε πολύ καλά κι εσείς. Εκεί η Κυπριακή Δημοκρατία, επειδή είναι δομές του ΝΑΤΟ, δεν συμμετέχει. Και εδώ είναι το ερώτημα που πρέπει να απαντηθεί. Έχουμε διαχρονική θέση ως ελληνοκυπριακή κοινότητα. Και επιβεβαιώθηκε 2 φορές από ομόφωνες αποφάσεις το 1989 και το 2009 από εθνικά συμβούλια ότι βασική παράμετρος της λύσης είναι η αποστρατιωτικοποίηση. Και μάλιστα έχουμε και ως θέση προοπτικής, τουλάχιστον ο Σταύρος Μαλάς αντιλαμβάνουμε κατά έναν τρόπο και ο κ. Λιλίκας, ότι πρέπει και οι βάσεις να φύγουν από την Κύπρο. Είναι μια προοπτική που είναι μπροστά μας, αν θέλετε, ενώπιον του κυπριακού λαού.
Άρα η θέση του κ. Αναστασιάδη για προοπτική ένταξη στο ΝΑΤΟ αυτόματα καταργεί αυτή την βασική προαπέτηση για αποστρατιωτικοποίηση της Κύπρου. Τι σημαίνει παραμονή στρατευμάτων σε μια ενδεχόμενη λύση? Πρώτα, ο στρατός δεν θα είναι ελληνοκυπριακός, θα είναι μεικτός, τουρκικός και ελληνικός. Δεύτερο, παρέχει το αίρεσμα στην Τουρκία να επαναλάβει τη θέση της που ορθά αναφέρθηκε προηγουμένως ότι έχουμε διαφωνίες στα θέματα εγγύσεων, τη θέση της για παραμονή στρατευμάτων στο Δίνικες και μεταντελείς. Άρα η εγκατάλειψη αυτής της βασικής θέσης ελαιονατοποίησης θεωρούμε ότι είναι επικίνδυνη για την δημοκρατία. Ένα τελευταίο σημείο, βεβαίως, αν μου επιτρέπετε. Θέλω να υπογραμμίσω ότι θα ανοίξει νέες προοπτικές. Είναι θέμα που ακολουθούμε συνέχεια την πεπατημένη. Θα ανοίξει νέες προοπτικές. Αυτή είναι η απάντηση μου. Τίποτα άλλο δεν λέω. 32. Θέλω να χαιρετήσω την ειλικρίνεια του κ. Κασουλίδη που επιβεβαίωσε. Το ξέρω, κ. Κασουλίδη. Το επιβεβαίωσε αυτό που έχω πει για Χαλαρή Ομοσπονδία. Είναι η θέση του ότι όσο λιγότερη ανάμειξη και πρόσμιξη. Είναι η πιο δυνατή ομοσπονδία που μπορεί να υπάρχει αυτή. Όσμωση. Θα απαντήσω και για τούτο. Όσμωση μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Αυτό το θεωρούν επικίνδυνο. Και να απαντήσω όχι με όρους πολιτικούς αλλά με όρους διεθνονομικούς. Τον Ιανουάριο του 2012 υπήρξε ειδική σύνοδος συνταγματικού και διεθνούς δικαίου των Οργανισμένων Εθνών και το πόρισμα το βασικό για τις ομοσπονδίες ήταν ότι το decentralization, η αποκέντρωση, και αν χρειαστεί αύριο θα τα δώσω και στη δημοσιότητα, η αποκέντρωση είναι επικίνδυνη για ομοσπονδιακά κράτη. Και μάλιστα η τάση η οποία προωθείται, να απαντήσουμε και για το η τάση η οποία προωθείται είναι εκείνη του κατά το δυνατό ισχυρού κράτους ανεξαρτήτως αριθμού αρμοδιοτήτων, αλλά ισχυρός προς την κρατική κυριαρχία. Μου πάτε 30 δευτερόλεπτα. Έχετε φύγει. Παρακαλώ πολύ. Κύριε Αγγελίδη, θα ξεκινήσω από το επικίνδυνη μηδενική βάση. Ακριβώς. Που ετέθη τώρα από τον κύριο Δαμιανού. Επικίνδυνη η μηδενική βάση και η νέα πορεία. Και λέγεται συχνά για όταν είσαι κράτος της Ευρώπης και όταν απλώς λέει ότι δεν διεκδικώ τίποτε παραπάνω για όλους τους πολίτες, τους νόμιμους του κράτους μου από τις αρχές και τις αξίες που υπάρχουν στην Ευρώπη. Είναι εκπληκτικό. Δεν είστε άδικος τώρα. Εδώ λαοί που βρίσκονται, εδώ λαοί που δεν έχουν απελευθερωθεί. Ναι, κύριε Αγγελίδη, όμως είστε άδικος με όλους τους προηγούμενους πρόεδρους της Δημοκρατίας. Όχι, δεν είμαι καθόλου άδικος. Με όλες τις πολιτικές δυνάμεις. Δεν είμαι καθόλου άδικος, κύριε Γενεβεζού. Μόνο ο κύριος Λίλικας μπορεί τώρα να διεκδικήσει όλα τα ανθρώπινα δικαιώματα. Λυπούμε, είναι υπερβολικό. Κύριε Γενεβεζού, διότι άκουσα και προηγουμένως ότι ο ένας ο κίνδυνος είναι να καταλήξουμε σε μια de facto καινούργια κατάσταση διχοτόμησης, οριστικής, και το άλλο να μην βρούμε ποτέ λύση. Συγγνώμη. Εδώ έχουμε το σαφέστατο δείγμα των 38,5 ετών που δεν έδωσαν λύση με την πολιτική που ακολουθήθηκε, η οποία όντως ήταν πνευματικό απολύθωμα, όπως το είπε ο κύριος Κασουλίδης. Εδώ είπε ο κύριος Δαμιανού ότι ξέρετε, έχουμε το πλεονέκτημα να είμαστε χώρα της Ευρώπης, αλλά δεν απέδωσε. Συγγνώμη, τι περιμέναμε να αποδώσει? Με το να επιδιώκουμε λύση η οποία είναι η κυπριακής ιδιοκτησίας, ή έπρεπε να επιδιώκουμε λύση κατά τις αρχές και τις αξίες του ευρωπαϊκού κεκτημένου? Μήπως είναι η ώρα να πούμε στην Αγγλία, ξέρετε Αγγλία, έχετε πρόβλημα με τις βάσεις και τώρα θα το ανοίξω το πρόβλημα με τις βάσεις. Γιατί? Διότι συμφέρει στην Αγγλία η παράταση της μη επίλυσης του Κυπριακού, διότι παραμένει η ίδια χωρίς να ενοχλείται από την Κυπριακή Δημοκρατία. Άρα φροντίστε να βοηθήσετε σε μια επίλυση του Κυπριακού, η οποία έχει σχέση με αυτό το ευρωπαϊκό κεκτημένο, στο οποίο ανήκουμε όλοι. Άρα στρεφόμαστε πρώτα προς Βρετανία, μου λέτε τώρα. Πίεση προς τη Μεγάλη Βρετανία με σαφή θέση ότι ανοίγουμε νέο μέτωπο για τις βάσεις. Φτάνει η πολιτική να αφήνουμε τη Μεγάλη Βρετανία στην ηρεμία της. Από την άλλη πλευρά, εδώ λαοί οι οποίοι δεν έχουν απελευθερωθεί και αγωνίζονται, διότι ναι, πιστεύουν στην ελευθερία. Εμείς στην Κύπρο είπαμε αγωνιζόμαστε για επανένωση. Επανενώνονται χώρες που χώρισαν και θέλουν να ξαναενωθούν. Εδώ είναι χώρα υποκατοχή, είναι ευρωπαϊκή χώρα, η οποία δικαιούται να απαιτήσει από την Ευρώπη να συντελέσει ώστε το ευρωπαϊκό κεκτημένο να επεκταθεί και στις υποκατοχή περιοχές. Ιδιαίτερα όταν η Τουρκία αποβλέπει να ενταχθεί στην Ευρώπη. Και παράλληλα, όταν ετοιμάσεις αυτήν την πολιτική, που δεν θα είναι μια κατακόρυφη θέση, ξέρετε, βγήκα πρώην του Μάρτιο πρόεδρο και 2 του Μάρτη καταγγέλλω τις συμφωνίες. Όχι. Προωθείς πρώτα την θέση ότι δικαιούται και η Κύπρος και ο λαός της Κύπρου ευρωπαϊκός να έχει ορισμένες αρχές και αξίες που να τον προστατεύουν. Την ομπρέλα προστασίας. Αυτή η προστασία
μέσω της ομπρέλας της Ευρώπης επιβάλλει ώστε και σε ομοσπονδία αν είναι ακόμα, όχι η διζωνική, διότι η διζωνική αφαιρεί από τα ανθρώπινα δικαιώματα, διότι διαμορφώνει δύο χωριστές περιοχές και με περιορισμούς δικαιωμάτων, είναι δυνατόν να τη διεκδικήσουμε με τη βοήθεια και της Ευρώπης και αν το απαιτήσουμε. Σας το υπέδειξαν πριν και οι δύο συζητητές εδώ. Ο κύριος Λιλίκας υπήρξε μέλος της προηγούμενης κυβέρνησης. Μάλιστα. Υπουργός Εξωτερικών. Η οποία κατάφερε να επιβάλλει δεσμεύσεις και υποχρεώσεις στην Τουρκία. Αφήστε με λίγο. Στο πλευρό Γιώργο Βασιλείου, ιδέες Γκάλη. Λοιπόν. Κύριε Γενεβέζου, εδώ ο κύριος Αναστασιάδης είπε έναν ή δύο με ακούλπα. Δεν εκπροσωπώ τον κύριο Αναστασιάδη. Απαντώ εγώ και δεν είναι ενοχλητικό. Εδώ όταν διαπιστώνει ένας πολιτικός ο οποίος παρέμεινε εκτός πολιτικής για 5 χρόνια ολόκληρα και διαπιστώνει την κατρακύλα που έχει φτάσει στο Κυπριακό, που ξεκίνησε από τη συμφωνία της 23ης του Μάη του 2008, όπου κάποιοι από το λεγόμενο ανεπίσημο δίκο στράφηκαν κατακόρυφα αντίθετοι με αυτή τη θέση. Και κάποιοι σήμερα από το δίκο, ενώ βρίσκονται σε πλήρη αντίθεση με τη διάσταση τουλάχιστον, με το μέγιστο μέρος της βάσης, επιμένουν να κάνουν το άλμα. Από την αριστερά που είχαμε τη συμμετοχή να πάμε στη δεξιά. Με ποιους όρους? Πριν αναλάβουν την ευθύνη, την οποία τουλάχιστον ο κύριος Χριστόφιας την έλαβε. Δεν είναι υποψήφιος. Άρα όλη την συγκυβέρνηση των 4 ετών δεν αρκεί να μας πούνε ένα συγγνώμη. Άλλο σας ρώτησα κύριε Αγγελίδη. Ναι, αλλά το συγκεκριμενοποιώ για να βλέπουμε για το αύριο. Το αύριο ξεκινά από θέσεις εμπειρίες του παρελθόντος να μην επαναληφθούν λάθη. Και ήταν ασυζητητή τα 38,5 χρόνια διαδικασία που δεν έφερε λύση. Άρα είναι δικαίωμα να υποστηρίξουμε νέα πορεία. Ευχαριστώ θερμά κύριε Κασουλίδη. Πρέπει να σας πω ότι φτάνουμε προς το τέλος, είναι ίσως η τελευταία παράδοση σας. Με προκαλεί απορία η θέση του κυρίου Αγγελίδη ότι προσπαθεί να δικαιολογήσει τις θέσεις του κυρίου Λιλίκα διότι ο κύριος Αναστασιάδης αλφαβήτη. Όχι, δεν είπα κάτι. Ο κύριος Λιλίκας είναι αυτόφωτος και οφείλει να εξηγήσει τις θέσεις του. Όχι αναλόγως του κύριου Αναστασιάδη. Πολύ καθαρή θέση κύριε Κασουλίδη. Νέα πορεία για τον Κυπριακό. Έξω από διαπραγματεύσεις που έφεραν μόνο υποχωρήσεις. Ωραία. Αυτόν ωραία. Αλλά ο κύριος Λιλίκας πρέπει να εξηγήσει, διότι δυστυχώς δεν είναι αυτό που λέει στον κόσμο. Όχι, μπορεί να το λέει αυτό, αλλά δεν εξηγεί ότι οι πολιτικές του Τάσου Παπαδόπουλου, τις οποίες διατείνεται ότι είναι ο γνήσιος εκπρόσωπος, δεν ήσαν αντίθετα, όταν ήταν υπουργός του των εξωτερικών και όταν συμφωνείτο η συμφωνία της 8ης Ιουλίου, ο κύριος Λιλίκας άλλαξε τη βάση της συζήτησης η 8η Ιουλίου. Και δυστυχώς την σκότωσαν κάποιοι. Λυπούμε δυστυχώς. Συγγνώμη, τέλος άλλον εκείνο. Η επανάληψη. Φύγαμε από το ανάνοριστικά. Μετά από τόσα χρόνια, μετά το 77 και το 79, ότι η βάση. Εμείνετε απολυθωμένος εκεί κύριε Κασουλίδη. Όχι, ο κύριος Λιλίκας που είναι απολυθωμένος εκεί. Λυπούμε. Όταν έχει θέση κυρία Κερβέζου. Εγώ θέλω να πω, να επαναλάβω κάτι που είπα, αλλά να το κατανοήσει ο κυπριακός λαός που μας ακούει απόψε. Όλοι γνωρίζουν, λέμε ότι δεν μπήκε το Κυπριακό σε δεύτερη μοίρα διότι είναι η οικονομία. Μα μπήκε σε δεύτερη μοίρα διότι με βάση τις θέσεις που εκπέμπει η τουρκική πλευρά δεν αναμένει ο κυπριακός λαός και σωστά ότι επίκειται λύση του κυπριακού προβλήματος. Δεν αρκεί. Επίκειται πίεση όμως κύριε Κασουλίδη. Καλάστε με να πω τι έχει να πει, δεν έχω να πω παρακάτω. Γιατί εντάξει, αυτό το εξηγώ είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι ούτε θα μας πιέσουν. Ξέρω τι λέω. Δεν θα μας πιέσουν για να επαναρχίσουν οι συνομιλίες, διότι ούτε εκείνους τους συμφέρει ενώ τους ξένους. Το ξέρω τι λέω, πληροφόρηση υπάρχει. Μιλούμε με τον κόσμο. Λοιπόν, ξέρω. Με τον κόσμο. Μιλάτε με τους αρμοδίους. Όταν λέτε με τον κόσμο δεν εννοείται εμένα και. Τον κόσμο τον διπλωματικό, κύριε. Ο οποίος λέει ότι δεν θα μας πιέσουν από τα Εγώ δεν αναμένω να μας πιέσουν, ότι είναι φανερόν το εξής. Εάν πιέσουν αυτή τη στιγμή να συνεχίσουμε σύμφωνα με την γραμμή των διαπραγματεύσεων Χριστόφια Έρογουλου, οδηγούμεθα σε πλήρη αποτυχία. Άρα θα έχουμε ένα διάλειμμα τώρα ή θα προηγηθούν κάποιες
μια προεργασία όπως ήταν τότε οι τεχνικές επιτροπές. Ακριβώς. Γιατί κύριε Κασουλή θα οδηγηθούμε σε λύση που δεν θα τη δεχτεί ο Κυπριακός λαός πάλι? Μπορεί να μας πείσετε ότι σωστή αυτή η φορά. Όχι, τι να σας πω. Οδηγούμεθα, κύριε... Αν είστε κυβέρνηση, μπορεί να μας πείσετε. Να σας πω καθαρά. Να σας πω καθαρά αφού θέλετε. Οι θέσεις που βάζουν οι Τούρκοι αυτή τη στιγμή στο τραπέζι, κανένας μας δεν μπορεί να τις δεχτεί. Αυτό πρέπει να είναι κατανοητό. Δεύτερο, δεν υποσχόμεθα στον Κυπριακό λαό ότι επίκειται η λύση του Κυπριακού. Δεν υποσχόμαστε στον Κυπριακό λαό ότι, όπως υποσχέθηκε ο κύριος Χριστόφτας την προηγούμενη πενταετία, δίκαιη λύση, δίκαιη κοινωνία. Εμείς πιστεύουμε ότι μπορούμε να ξαναξεκινήσουμε τις συνομιλίες, η έναρξη των οποίων δεν είναι αυτόματη, όταν διαπιστώσουμε ότι έχουν συγκεντρωθεί όλοι οι παράγοντες για να μπορέσουμε να διαπραγματευτούμε από καλύτερη θέση από αυτήν που είμαστε σήμερα. Και όσον αφορά τις βρετανικές βάσεις, διότι είναι και μέσα στη συμφωνία Δύση-Δίκο, εμείς λέμε ότι αυτόν το θέμα θα εγερθεί την ώρα που θα διαπιστωθεί ότι η Βρετανία ενεργεί εναντίον μας. Δεν είναι και υπέρ μας, θα μην τρελαθούμε. Ναι, δεν θα τρελαθείτε. Το λέω, αυτή είναι η θέση μας η διακηρυγμένη όταν αναλάβουμε, δεν ήμασταν εμείς προηγουμένως, αλλά να είμαι αφελής και να αναμένω, όπως λέει ο κ. Αγγελίδης, να πούμε της Βρετανίας να θέσουμε θέμα βάσεων, γι' αυτό σας συμφέρει να φροντίσετε, η Τουρκία να αλλάξει στάση της. Λυπούμε, αν 38 χρόνια δεν αντελήφθημε ότι ούτε η Βρετανία ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι διατεθειμένες να κάνουν αυτό που ελπίζαμε ότι θα κάνουν, τότε είμαστε αφέλους. Ευχαριστώ θερμά. Κύριε Δαμιανό. Νομίζω θα έχω ανάλογο χρόνο, έτσι. Μια από τις πολλές παραδοξότητες στο Μνημόνιο Συνεργασίας των ηγεσιών Δύση-Δίκο είναι αυτή που μόλις έχει αναφερθεί. Από τη μια έχει δέσμευση ο κ. Αναστασιάδης πως αν εκλεγεί θα προωθήσει σχέσεις μέχρι και την ένταξη στο ΝΑΤΟ, άρα σε ένα στρατιωτικό οργανισμό, και από την άλλη έχουν δεσμευτεί προς την ηγεσία και τον κόσμο του Δίκο ότι θα αποτινάξουν προοπτικά τις βάσεις. Δηλαδή, αν θα φύγουν οι Βρετανικές και θα είναι Αμερικάνικες, είναι καλύτερα. Σε ό,τι αφορά στα θέματα ουσίας. Τώρα, ένταξη στο ΝΑΤΟ σημαίνει και βάσεις του ΝΑΤΟ. Πείτε μου τι σημαίνει. Δεν ξέρετε. Πείτε μου ένα κράτος. Να σας πω. Θητεύσατε υπουργός εξωτερικών. Πείτε μου ένα κράτος. Πείτε μου ένα κράτος. Κύριε Κασουλή, πολύ ευγενώς σας προκαλώ να μου πείτε ένα κράτος μέλος του ΝΑΤΟ που να μην έχει στρατό και να μην έχει νατοικές βάσεις. Ένα. Ούτε ένα. Το Βέλγιο έχει νατοικές βάσεις. Θέλετε να σας πω για το Βέλγιο, στο οποίο ζείτε. Είναι από τα πιο μεγάλα κέντρα στρατιωτικής δραστηριότητας και παρακολουθήσεων του ΝΑΤΟ. Έχει το κέντρο του ΝΑΤΟ στο Βέλγιο. Λοιπόν, υπάρχουν για άλλα πράγματα μιλούμε ή άλλα θέματα. Υπάρχουν τρεις δρόμοι, κυρία Γενεβέζου, στη δική μας αντίληψη στο Κυπριακό και απόψε έχουν επιβεβαιωθεί. Ξεκινήσατε με μια διαπίστωση ότι πλήστες τόσες φορές αναφερόμενοι στο Κυπριακό παρελθοντολογούμε. Εμείς δεν αναθεματίζουμε. Δεν ήταν απολύτως δική μου διαπίστωση. Ήταν γενικότερη διαπίστωση. Αυτό που θέλω να διαπιστώσω εγώ είναι ότι απόψε έχουν επιβεβαιωθεί κάποιες βασικές θέσεις των υποψηφίων. Έχει επιβεβαιωθεί θέση για χαλαρή ομοσπονδία, όπως ερμηνεύτηκε, και με επίκληση της αρχής της επικουρικότητας, της αποκεντρωμένης έστω ομοσπονδίας, όπως αρέσει και ο κ. Αναστασιάδης. Η αρχή της επικουρικότητας στον παρόδο αφορά ένα υπερεθνικό οργανισμό που είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν είναι κράτος και δεν είναι ημικατεχόμενο κράτος όπως η Κύπρος. Και δεν είναι ένα ημικατεχόμενο κράτος που παλεύει για ομοσπονδοποίηση, την οποία δεν δέχεται η Τουρκία. Ο πρώτος δρόμος λοιπόν είναι αυτός της λιγότερης λύσης, που πρεσβεύει ο κ. Αναστασιάδης μέσα από αυτή τη συγκεκριμένη πρόταση. Ο δεύτερος δρόμος δυστυχώς είναι ο δρόμος της μίλησης μέσα από την θέση για μηδενική έναρξη συνομιλιών, που είναι μια θνησιγενής πρόταση του κ. Λίκα, χωρίς σχέδιο Β. Άπαξ και απορριφθεί από την Τουρκία, δεν έχει σχέδιο Β ο κ. Λίκας και θα μας μείνει η διχοτόμηση. Και ο τρίτος δρόμος που θεωρούμε ότι είναι ο παραδοσιακά ορθός για την Κύπρο, για την κοινότητα μας, για το λαό μας συνολικά, είναι αυτός της ρεαλιστικής διεκδίκησης μια λύσης δικοινοτικής Ιδονικής Ομοσπονδίας που να διασφαλίζει τα ανθρώπινα δικαιώματα και τις πολιτικές ελευθερίες. Και βεβαίως, αν ορθά σημειώνει ο κ. Κασουλίδης ότι δεν έρχεται, η φόρμουλα δεν είναι να την εγκαταλείψουμε, ούτε να ξεπουλήσουμε αρχές και αξίες σε τρίτους, δεν λέω ότι το έχετε πει αυτό, αλλά να συνεχίσουμε να διεκδικούμε αυτό για το οποίο δεσμευτήκαμε. Ένα τελευταίο σημείο το οποίο θεωρώ πολύ σημαντικό. Είναι πολύ δύσκολες οι ώρες που διέρχεται ο τόπος μας και στα θέματα οικονομίας, αλλά και μέσα από τη στασιμότητα στο Κυπριακό. Δεν είναι η θέση του Σταύρου Μαλά ότι η παθητική αναδόνηση στο Κυπριακό
μπορεί να οδηγήσει οπουδήποτε πέραν της διχοτόμησης. Η θέση εκτίμηση που γίνεται από το Επιτελείο κ. Αναστασιάδη σήμερα ότι δεν υπάρχει προοπτική λύσης, πέραν το ότι ενспείρει την απεσιοδοξία στον κόσμο, είναι και μια δέσμευση του κ. Αναστασιάδη. Ότι δεν θα εκλεγεί για να εργαστεί για τη λύση, γιατί δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις για λύση. Εμείς λέμε ότι οι προϋποθέσεις πρέπει να δημιουργηθούν. Ακριβώς. Μια τέτοια προοπτική δημιουργείται από το φυσικό αέριο που είναι μπροστά μας ως μια ελπιδοφόρα προοπτική και ο Σταύρος Μαλάς δεσμεύεται να εργαστεί προς αυτήν την κατεύθυνση. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αγγελίδη. Όσο πιο σύντομα γίνεται. Η αισιοδοξία προς το λαό μεταδίδεται από την ηγεσία. Εάν είναι απεσιόδοξο σήμερα ο κυπριακός λαός, είναι διότι ατενίζει για 38,5 χρόνια την αδυναμία των πολιτικών που πέρασαν να δώσουν λύση πίεσης προς την Τουρκία. Και ποια λύση θα δώσουν? Λύση που θα είναι εξυπηρετική στα δικαιώματα τα ανθρώπινα των πολιτών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Νομίζω ότι είναι καθαρό. Είναι δυο οι πολιτικές. Οι δυο παραμένουν με κάποιες μικρές διαφοροποιήσεις συνδεδεμένες με τη συνέχεια των 38,5 χρόνων, και η άλλη που είναι η διαφορετική που αφορά το μέλλον ξεκινά από την πεποίθηση ότι μπορεί να παραμεριστεί το πάδια και να θέσουμε μια γραμμή νέα, η οποία να είναι όχι αβάσιμη, όχι έξω από τα ευρωπαϊκά δεδομένα, αλλά που να έχει άμεση σχέση με την διεκδίκηση, διότι λυπούμε να πω, το δεν ξεχνώ και τα σύνορα μας είναι στην Κερίνια, δεν είναι απλά συστήματα. Είναι μια αλήθεια την οποία κάποιοι επιτέλους πρέπει να αποφασίσουν ότι πρέπει να υπηρετήσουν. Ευχαριστώ πολύ, κύριε που ήσασταν απόψε εδώ. Να είστε καλά, εύχομαι να διαφωτίσαμε τους πολίτες γύρω από τις θέσεις των υποψηφίων που υποστηρίζετε για το Κυπριακό. Πραγματικά η ώρα της κάλπης πλησιάζει. Σας ευχαριστούμε θερμά που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.